Έχεις νιώσει ποτέ τη στιγμή της μεγαλύτερης επιτυχίας σου? Πιο άδειος από ποτέ? Ανάπνευσε. 2 δεύτερα κάτω και μπαίνεις τελικό. Εύκολο το έχεις. Σε λίγο θα χαθείς στο βυθό. Τόσα χρόνια κολυμπάς, κάπου πρέπει να πάει όλο αυτό. Ξέρεις με ποιο τρόπο πάει παραπέρα, πατέρα. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο δεν θέλω να πω. Ναι, αλλά βλέπεις ότι έχουμε ανάγκες. Τον βυθό της μνήμης σου. Για κάθε λεπτό που θα βρίσκεσαι μέσα στο νερό, θα θυμάσαι όλο και περισσότερα. Για κάθε λεπτό που θα βρίσκεσαι μέσα στο νερό, θα καταδύεσαι όλο και πιο βαθιά στο ίνες. Τι έγινε, συγχωρήγησαν? Απαιτούμε επιδόσεις και διακρίσεις. Στο 6ο λεπτό θα βγεις. Στο 6ο λεπτό θα πρέπει να μπορείς να βγεις. Δημήτρης. Έλισσα. Εμείς είμαστε μέλη μιας οικολογικής οργάνωσης που ασχολείται πολύ με ενέργειες που σχετίζονται με τη θάλασσα. Εσύ αθλητής? Κολυμπάς στα δελφίνια. Κολυμπάς με μπικίνι. Πρόσφατα εκβράστηκαν δελφίνια σε ακτές του νησιού. Θα πάμε να δούμε τι γίνεται. Στην αρχή οι τρεις μας, διερευνητικά, χωρίς να μας αντιληφθούν οι αρχές, για να βρούμε την αιτία και να καθορίσουμε ανάλογη δράση. Θα έρθεις? Τι με θέλετε εμένα? Σκεφτόμουν μήπως δεν θα έπρεπε να βρισκόμαστε για κάποιο διάστημα. Δεν συμβαίνει κάτι, απλώς χρειάζομαι λίγο χρόνο. Ήθελα να σπουδάσει ωκεανολογία, στο είχε πει. Ακούσατε κάποια έκρηξη δυναμίτη χθες το βράδυ? Όχι, κοιμόμασταν. Πρέπει να σε ρωτήσω μερικά πράγματα για τη φίλη σου. Τη γνωρίζεις καιρό? Σχεδόν 1 χρόνο. Τι έγινε μετά τη μόλυνσή της στο εργοστάσιο? Βαρέθηκα με τις εξετάσεις. Δεν θα το βγάλω από πάνω μου ποτέ. Υπάρχει κάτι που πρέπει να μάθεις. Το προσέχεις. Έχει ρεύματα εκεί έξω. Ο πλανήτης μας μπορεί να ζήσει σε απόλυτο κενό, σε ασύλληπτες ηλιακές θερμοκρασίες, σε δηλητηριώδη νέφη υδροκιάνη. Ο πλανήτης μας δεν πεθαίνει. Εμείς πεθαίνουμε. Οι συνθήκες στις οποίες επιβιώνουμε. Πρέπει να σταθείς δυνατός. Φύγε από το νησί. Δεν σε θέλω εδώ, θα τη βγάλουνε. Ξέρεις τι με τρομάζει σε σένα? Δεν λυγίζεις ποτέ. Είσαι φτιαγμένος έτσι. Να μην ξεσπάς, να μην καταραίεις. Για να μπορείς να κερδίσεις τους αγώνες.